όλα τα καλά δικά σου. Λέγε, τι βλέπεις? Με βάλει δίκη μάτια μου ένας λεβένης απειλός από μακριά. Θα λαβώσει την καρδιά σου. Από μακριά, δηλαδή. Δηλαδή όχι από τα μέρη. Έχει περάσει θάλασσα. Τα 40 κύματα που λέμε. Θα σε πάρει στα τρένα, αλλά δεν θα σου λείψει τίποτα. Για μένα, ας είμαστε πρώτα. Κονέ, τι βλέπω? Στέφανο και τα χλίδια μέχρι τη γέμιση του τρίτου φεγγαριού. Δεν σε καταλαβαίνω. Ή δεν καταλαβαίνει καλά. Μες στον χρόνο η παντριά. Τυχερός ο πατέρας. Τα παντρεύει και τις δυο και ησυχάζει. Έχει